η Τατιάνα Πόποβα στις κορίνες. Στην πρώτη θέση η Ρωσία με 68.930 βαθμούς. Δεύτερη η Λευκορωσία με 68.923. Τρίτη η ομάδα της Βουλγαρίας με 68.490. Η ομάδα της Ουκρανίας βρίσκεται στην 7η θέση. Έχει 59.122 βαθμούς και μόλις ολοκληρώσει την προσπάθειά της στις κορίνες. Η Τατιάνα Πόποβα. Θα έχουμε και την τελική βαθμολογία για την Ουκρανία. Αναμένεται να βρεθεί στην τρίτη ή τέταρτη θέση στο σύνθετο ομαδικό.